Σύμβουλο του ΣΔΑΔ και εγώ προσωπικά θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε θερμά για την πραγματικά μεγάλη ανταπόκριση και την ενεργό συμμετοχή σας στις δραστηριότητες και τις πρωτοβουλίες μας που έχουν ένα σκοπό, την αναβάθμιση του επαγγέλματός μας σε ένα μέλλον με ευέλικτες μορφές εργασίας, διαφορετικότητα, εξειδίκευση, δίκτυα επικοινωνίας, περιβαλλοντολογικές αλλαγές, κοινωνική ευθύνη και αυξημένες δεξιότητες που θα μας αναδείξουν σε πολίτες του κόσμου. Σήμερα συμμετέχουμε σε ένα φόρουμ το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους αυτούς που ασχολούνται με το τομέα του HR, γιατί είναι μια εποχή που περνάνε μεγάλη μετάλλαξη οι επιχειρήσεις και γενικά ο ρόλος του HR είναι πάρα πολύ σημαντικός, να είναι business partner με τον CEO και με τη διοίκηση της επιχείρησης, έτσι ώστε να γίνουν οι ανατροπές που πρέπει να γίνουν με ένα σωστό τρόπο. Γι' αυτό άλλωστε είναι και το φόρουμ έχει το θέμα του HR Alert, ότι πρέπει να ξυπνήσουμε, να δούμε λίγο την κατάσταση διαφορετικά. Τώρα, μέσα σε αυτό το συνέδριο, εμείς σαν Sargia Partners, οι οποίοι είμαστε μια εταιρεία που εξειδικευόμαστε στον χώρο του Leadership Coaching και Leadership Team Alignment, αναλάβαμε να τρέξουμε μία έρευνα η οποία μέτρησε τη γνώμη των επικεφαλής επιχειρήσεων σε σύγκριση με τον HR όσο αφορά το engagement των ανθρώπων, τη δέσμευση των ανθρώπων προς τον κοινό στόχο της επιχείρησης. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η έρευνα, γιατί δείχνει ότι και οι CEOs και οι HRs είναι aligned, ο καθένας με το δικό του ρόλο. Πολύ βασικό θεωρούν ότι είναι να συνεχίσουν να αναπτύσσουν τα κλειδιά ανθρώπους τους, να συνεχίσουν να εκπέμπουν και να δημιουργήσουν και να επικοινωνήσουν ένα κοινό όραμα και κοινές αξίες μέσα στην οργάνωσή τους και οι ίδιοι να είναι role models, μοντέλα ηγεσίας προς την οργανισμό τους, ούτως ώστε οι άνθρωποι να μπορούν να νιώθουν ότι έχουν καλή ηγεσία που μπορούν να εμπιστεύονται να προχωράνε. Και πολλά άλλα αποτελέσματα που είδαμε, ήταν σημαντικά τα ευρήματα και από θέμα του τι πιστεύουμε τώρα για το θέμα του πάθους των ανθρώπων, αλλά και πώς πρέπει να προχωρήσουμε στο μέλλον, έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε σε αυτές τις τόσο δύσκολες συνθήκες που απολύεται ο κόσμος, που ο κόσμος είναι μέσα στο φόβο, να μην τον κρατάμε μόνο από φόβο μέσα στις επιχείρησεις, αλλά να δίνει ο κόσμος το πάθος του και την ψυχή του, έτσι ώστε να έρχονται τα αποτελέσματα της επιχείρησης. Πόσο εύκολο είναι ένας υπεύθυνος να δώσει στον εργαζόμενο την πιθανότητα ή την ελπίδα να αποκτήσει ηγετικό ρόλο μέσα σε μια επιχείρηση? Νομίζω τώρα το πιο σημαντικό είναι το να πει σε κάποιον ότι θα αποκτήσεις ηγετικό ρόλο, δεν είναι τόσο από τη μία μέρα στην άλλη. Είναι καλά να προετοιμάσεις την επόμενη μέρα. Σήμερα χρειάζονται διαφορετικές ικανότητες ηγετικές. Επομένως, οι επιχειρήσεις επιβάλλεται να δουν αυτές οι διαφορετικές ικανότητες πού βρίσκονται μέσα στα στελέχη τους και από εκεί να κάνουν το σχεδιασμό τους, αυτά τα άτομα να τα ετοιμάσουν, να διαδεχθούν ανθρώπους που ίσως οι ηγετικές ικανότητες είναι πεπερασμένες. Επομένως, θα έλεγα ότι υπάρχουν ευκαιρίες για αξιόλογα στελέχη να ανέβουν ίσως και πιο γρήγορα σήμερα, γιατί έχουν κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που τα ζητά αυτή η νέα εποχή που βιώνουμε.
Ο τίτλος της έκθεσης είναι HR Alert. Γιατί ένας HR Manager στην εποχή που διανύουμε βρίσκεται εντός εισαγωγικών σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και τι τέτοια φόρουμ μπορούν να προσφέρουν στο συγκεκριμένο κλάδο? Ο κλάδος του HR πάντοτε πρωτοστατεί. Πρωτοστατεί, βρίσκεται στην πρώτη γραμμή της οικονομίας και της εργασίας. Στις μέρες μας, όπου όλοι γνωρίζουμε την οικονομική κατάσταση, ο ρόλος έχει αναβαθμιστεί. Αυτό έχει να κάνει με την δυναμική και τη μαχητικότητα που μπορεί να έχει το HR, ώστε να μπορεί να συμβιβάζει και να ανατράπει καταστάσεις μέσα σε μια εταιρεία. Να μπορεί να, μέσα σε αυτό το πλαίσιο της οικονομικής κρίσης που μεταφράζεται πλέον σε 15% ανεργία, ελπίζουμε πάντοτε να γίνονται τέτοια φόρα ώστε να υπάρξει ανταλλαγές απόψεων, το μοράλ όλων μας να ανεβαίνει μαζί με τους συναδέλφους, ώστε να έχουμε και την επιθυμητή ανταλλαγή απόψεων και τεχνογνωσία, η οποία παίρνουμε από τα φόρα. Σε μια δύσκολη περίοδος όπως αυτή που διανύουμε, τι προσόντα πρέπει να έχει ουσιαστικά ο υποψήφιος εργαζόμενος ώστε να κερδίσει μια θέση εργασίας? Μιλάμε για γενικά προσόντα προφανώς, μιλάμε για μια θέση εργασίας στον ιδιωτικό τομέα, οπότε σίγουρα πρέπει να έχει καλές σπουδές, πρέπει να έχει οπωσδήποτε μια σχετική προϋπηρεσία, επικοινωνιακή ικανότητα οπωσδήποτε και δυνατότητα να χτίζει ανθρώπινες σχέσεις αυτός ο άνθρωπος. Πρέπει να έχει επιμονή, εργατικότητα, έτσι. Είναι πολύ βασικό αυτό, να είναι μεθοδικός, να έχει οργανωτικές ικανότητες, να μπορεί να χτίζει, όπως είπαμε, γερές ανθρώπινες σχέσεις, να είναι ευπροσάρμοστος, ευέλικτος και αυτό βοηθάει στο χτίσιμο των σχέσεων. Και ένα πολύ σημαντικό κομμάτι το οποίο έχει προκύψει τώρα τελευταία είναι να είναι mobile. Είναι πολύ βασικό αυτό. Διότι οι εργασιακές ανάγκες δεν στέκονται μόνο σε μία πόλη ή σε μία χώρα. Πολλές φορές πρέπει να έχει τη δυνατότητα να είναι mobile. Στην κρίση η εκπαίδευση τι ρόλο παίζει? Νομίζω το βασικότερο ρόλο. Η κρίση θα γυρίσει, θα έχει ανάκαμψη και στην ανάκαμψη θα υπάρχουν πάρα πολλές θέσεις εργασίας οι οποίες θα έχουν ανάγκη από καταρτισμένους ανθρώπους, μορφωμένους ανθρώπους, εκπαιδευμένους ανθρώπους. Το βασικότερο ρόλο. Το βλέπουμε και στην κίνηση που έχουμε αυτή τη στιγμή, το βλέπουμε και στον κόσμο που θέλει να σπουδάσει και θέλει να κάνει ειδικά μεταπτυχιακά. Τι κυρίως ζητάει ο κόσμος αυτή την περίοδο, σε τι κατεύθυνση ενδιαφέρεται και κυρίως η αγορά τι θέλει? Η αγορά αυτή τη στιγμή, καταρχήν γενικά, όχι σαν ειδικότητες, θα σας πω ότι θέλει ανθρώπους οι οποίοι να έχουν ισχυρή μόρφωση και καλύτερα αν είναι δυνατόν το εξωτερικού μόρφωση. Ζητάει σαν ειδικότητες ό,τι έχει σχέση με computers, ό,τι έχει σχέση με περιβάλλον, με διοίκηση επιχειρήσεων και ναυτιλιακά βέβαια, που ούτως ή άλλως στην Ελλάδα δεν είχαν και καμία κρίση. Λένε κάποιοι ότι η εκπαίδευση έχει ηλικία, δηλαδή όριο ηλικίας. Μέχρι κάποια ηλικία μπορείς να σπουδάζεις, μετά καλύτερα να τα παρατήσεις και να κάνεις κατάρτιση. Καμία ηλικία δεν έχει εκπαίδευση. Αυτό που χάρηκα πάρα πολύ είναι ότι και το Υπουργείο Παιδείας έγινε και διαβίου μάθησης. Καμία ηλικία δεν έχει, όχι. Και το πίστευα ως άνθρωπος και ως άνθρωπος της εκπαίδευσης, αλλά και το βλέπω στη συζήτηση που έχουμε. Φανταστείτε, έχουμε σε μεταπτυχιακά ανθρώπους οι οποίοι είναι 55-60 ετών. Η πληροφορία, ο κόσμος της πληροφορίας αλλάζει κάθε μέρα. Υπάρχουν καινούργια πράγματα που πρέπει να ξέρουν, υπάρχει καινούργια γνώση, η τεχνολογία κάθε μέρα ανανεώνει όλες οι ειδικότητες τις οποίες προσφέρουμε. Οπότε πρέπει κάποιος να παίρνει κατάρτιση, να έχει κατάρτιση. Για ποιο λόγο αυτή τη στιγμή οι HR managers, όπως λέει και η έκθεση, βρίσκονται σε alert εντός εισαγωγικών στο συναγερμό? Η κατάσταση στην αγορά σήμερα είναι ιδιαίτερα δύσκολη. Και σήμερα οι HR managers πρέπει πραγματικά να βοηθήσουν τις επιχειρήσεις να περάσουν σε μια νέα εποχή. Από τη διαχείριση μιας πολύ δύσκολης συγκυρίας προς την έξοδο μπροστά, μέσα από συγκεκριμένες πρακτικές, συγκεκριμένα action plans, έτσι ώστε πραγματικά να αξιοποιηθεί ο ανθρώπινος παράγοντας και πραγματικά οι επιχειρήσεις να βγουν από τη δύσκολη αυτή συγκυρία και να πετύχουν τους στόχους τους.
πώς μπορεί η ηγεσία μιας επιχείρησης να λάβει από τον κάθε εργαζόμενο το 100% των δυνατοτήτων του? Η ηγεσία έχει σήμερα ένα πραγματικά στρατηγικό ρόλο. Το πιο σημαντικό είναι να ξεκαθαρίσει το όραμα. Δηλαδή, τι είναι επιτυχία, τι πρέπει να κάνουμε σαν εταιρεία, τι πρέπει να κάνουμε σαν εργαζόμενοι. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι θα πρέπει να εμπνεύσει, θα πρέπει να αποτελέσει το σημείο αναφοράς, θα πρέπει να διαμορφώσει και το μοντέλο μέσα από τις κατάλληλες συμπεριφορές. Άρα η ηγεσία είναι, αν θέλετε, η κινητήριος δύναμη αυτής της νέας πραγματικότητας. Τελικά, δεδομένων των συνθήκων, ένας HR manager έχει θέση σε μια μεγάλη εταιρεία? Σίγουρα δεν μπορεί να αντικαταστήσει τους leaders, δεν μπορεί να αντικαταστήσει το top management, δεν μπορεί να είναι εκείνο το οποίο θα εμπνεύσει τους ανθρώπους. Μπορεί όμως να δώσει τα συστήματα, μπορεί όμως να δώσει τους τρόπους, έτσι ώστε αυτοί οι άνθρωποι να προσφέρουν ένα όραμα σε μια πολύ δύσκολη εποχή, μια από τις δυσκολότερες που έχουμε να αντιμετωπίσουμε σαν κόσμος και πολύ περισσότερο σαν χώρα. Γι' αυτό το λόγο και το HR πραγματικά, όπως και το όνομα του συνεδρίου, πρέπει να είναι σε πλήρη εγρήγορση. Αυτό και μόνο αυτό θα είναι αναντικατάστατο όφελος για την επιχείρηση. Όμως θα πρέπει εμείς του HR να μην έτσι λίγο καυχόμεθα ότι μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Χωρίς τη συμμαχία των υπολείπων ανθρώπων αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Μόνο με τη συνεργασία όλων, του top management αλλά και των ίδιων των ανθρώπων μας που θα δουλέψουν για την κάθε μέρα και το αποτέλεσμα μπορεί να γίνει. Τι ωφέλη αποκόμισαν οι παρευρισκόμενοι και τι μήνυμα ουσιαστικά πέρασε αυτή η μερίδα στο κοινό που την παρακολούθησε? Το συνέδριο το οποίο οργανώθηκε σήμερα είναι το 8ο συνέδριο που οργανώνεται από τον Σύνδεσμο και φέτος είχε ένα ειδικό τίτλο, όπως λέτε και εσείς, το HR Alert. Γιατί HR Alert? Γιατί σε αυτή την περίοδο των δύσκολων οικονομικών συγκυριών οι επαγγελματίες του HR βιώνουμε μια εξαιρετικά δύσκολη κατάσταση. Από τη μία μεριά πρέπει να προσελκύσουμε ταλέντα, να αναπτύξουμε ταλέντα, να αξιολογήσουμε μέσα στις εταιρείες μας για να μπορέσουν να επιτευχθούν οι επιχειρησιακοί στόχοι και από την άλλη καλούμαστε λόγω των δύσκολων οικονομικών συνθήκων να πρέπει να πωλήσουμε, να κάνουμε συμφωνίες εθελουσίας εξόδου, να μειώσουμε πιθανώς και μισθούς. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο έργο. Γι' αυτό λοιπόν ο ρόλος μας είναι εξαιρετικά απαιτητικός και λέμε ότι πρέπει να είμαστε alert, να είμαστε σε ετοιμότητα, σε αφύπνιση, σε δράση για τις ενέργειες εκείνες οι οποίες θα συνδέσουν τους επιχειρησιακούς στόχους και τις ανάγκες των ανθρώπων, ανάπτυξή τους και εξέλιξή τους μέσα σε μια εταιρεία.